Μπάμπη Ζαφυράτος, Άδεντρες πλατείες. Σας διαβάσω μερικά ποίηματα του Μπάμπη. Ξεκινώντας από την ενότητα «Μικρή εβδομάδα», τις ημέρες της εβδομάδας αναφέρει ένα ποίημα για την κάθε μία. Μικρή εβδομάδα 1977. Δευτέρα. Παίζουν τα χέρια σου απλησίαστα, σαν παιδικό παιχνίδι με πεντόβολα. Τρέχουν τα πόδια σου κοντά μου, μες στα χορτάρια της αυλής. Και παίρνω τη φωνή σου που άπλωσε το χρώμα της. Παντού ορμούν περιστρεφόμενα τα χνάρια σου. Ύστερα πέφτω σε νηνεμία. Τρίτη. Και το γυμνό σου στήθος ακουμπάει στο μεσημέρι. Μια μάλλον έκπληξη που με κινεί. Με ήχους από ζάρια και κουδούνια. Στο σπίτι που φυλάει άσπρους πανσέδες με στα βάζα του. Τετάρτη. Στο μέτωπό σου η παλάμη μου, στις περιές σου και σε κρατώ. Εσύ μου δίνεις το σχήμα σου και ξαργυρώνω όλες τις μέρες που με γέλασαν. Πέμπτη. Εκτός και αν θέλεις κάθετες καθαρές γραμμές, σημαίες τα μαλλιά σου ανεμίζοντας. Τότε μπορείς να πεις ότι σε ξέχασα, πως δεν σε βλέπω κατά πρόσωπο. Το πλάγιο ύφος όμως σου πηγαίνει. Αυτή η γραμμή, αυτή η γραφή ανθίζει από τον ώμο σου και μου μιλάει τα μεσάνυχτα, μπερδεύοντας τα βήματά μου. Παρασκευή. Κινείται αντίθετα το φως και μου θυμώνει με τα μάτια σου που κατεβαίνουν θύτες. Μ' έκαναν θύμα σου, θυμάρι με στη θύελα. Σάββατο. Μα υπάρχει ακόμα κάτι. Μαζεύει τα κομμάτια μου να μην διαλυθώ σαν περπατώ ανίσκιωτος, θοπεύοντας το βήμα μου να μου αλλάζει ύφος. Κυριακή, τίποτα. Πάμε σε δύο άλλα ποίηματα που έχουν τον ίδιο τίτλο. Σημείο 01 και σημείο 02. Και αυτά είναι από την ενότητα «Σε κοινή θέα». Επειδή είναι δύο ποίηματα απέναντι το ένα στο άλλο και σε φράσεις και σε στίχους, θα το διαβάσω στίχο το στίχο απέναντι το ένα στο άλλο. Σημείο 01. Πιάνει ψυχάλα, όπως συχνά συμβαίνει στις αγρύπνιες μας. Σημείο 02. Ψηλώνει ο ήλιος και ζεσταίνει τα ξερόκλαδα, όπως όχι συχνά συμβαίνει στην ψυχή μας. 1. Σημείο 0. Το όριο που διακρίνεται το ίχνος σου να μου θυμίζει τη μεγάλη αρτηρία του κορμιού σου. 2. Σημείο 0. Το όριο που χάνεται το βλέμμα μου μέσα στο βλέμμα ενός παιδιού, σαν με κοιτάει και τρέχει να κρυφτεί μες στις παλάμες του. 1. Και κατεβαίνω ψάχνοντας τα χείλη σου. 2. Και ανεβαίνω ψιθυρίζοντας τα λόγια του. 1. 18 χιλιόμετρα μιας γης
γεμάτης γούβες και ξερόκλαδα. 2. 18 χιλιόμετρα μιας γης γεμάτης άστρα και κυκλάμινα. Και πάμε σε ένα άλλο, το τελευταίο τραγούδι για το φεγγάρι. Οχρό, ξυπόλυτο φεγγάρι, κοίταξε μέσα από τα σύννεφα την πόλη. Ένας κόμπος μαύρος, σαν το πετρέλαιο που κύλαγε στα σπλάχνα αυτού του κόσμου, ανάβλησε στην άκρη του καημού του. Άλλοτε, το σχήμα της ερήμου αναρηγούσε, λαμπύριζε στο χάδι του. Στάθηκε λίγο και αφουγκράστηκε. Κανείς δεν ήταν από κάτω να το δει, ούτε να το τραγουδήσει. Οι ερωτευμένοι δεν ορκίζονταν στο φως του. Δεν το περίμεναν να βγει και να τους ταξιδέψει. Δεν θαύμαζαν τη λάμψη του. Οι ποιητές δεν το βάζαν χτενάκι στα μαλλιά της. Και τα παιδιά δεν το είχαν δίπλα τους για να τα μάθει να διαβάζουν. Κι αν κάποιος πέρναγε και κοίταζε ψηλά, θα το έπνιγε μες στα βαθιά σκοτάδια των ματιών του. Μα απόψε ο κόμπος βάρινε σιγά σιγά, έγινε δάκρυ. Απόψε οι δυο μεγάλες χαρακές στο πρόσωπο της γης τρέχουν τρεμάμενες και σβήνουνε στο φλογισμένο κόρφο της θαλάσσης. Ιστερόγραφο. Γι' αυτό άλλωστε τα μάτια των αντρών είναι σκληρά, των γυναικών παράπονα και των μανάδων πονεμένα. Γι' αυτό κοστίζουν ακριβά τα δάκρυα της γης και είναι πικρές οι θάλασσες του κόσμου. Γι' αυτό είναι το κλάμα των ποιητών ακατανόητο και των παιδιών ποτάμι βουρκωμένο. 21 Μαρτίου 2003, ξημερώματα.